πάμε να φτιάξουμε κέικ λεμόνι. Ένα λεμόνι, 350 γραμμάρια ζάχαρη, 4 αυγά, 200 γραμμάρια βούτυρο και 200 γραμμάρια γιαούρτι. Λίγο αλατάκι και θα το χτυπήσουμε στο πλάι. Λίγο βανίλια, δύο κουταλάκια baking powder, και αλεύρι. Και 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Αν δεν έχετε blender μεγάλο, μπορείτε να βάλετε το λεμόνι σε ένα πιο μικρό blender και να το αλέσετε. Αν έχετε μεγάλο, θα τα βάλετε όλα μαζί, εκτός από το αλεύρι. Γίνεται ένα πολύ ωραίο κέικ. Έχω βουτυρώσει το ταψάκι μου και το έχω περάσει λίγο σιμιγδάλι, το έχω βάλει σιμιγδάλι και τώρα θα ρίξουμε το μείγμα. Καλή επιτυχία! Ελέγχω με το ξυλάκι να δω αν έχει ψηθεί το κέικ. Μου πήρε 45 λεπτά. Τώρα θα το σβήσω και θα το αφήσω 10 λεπτά και θα το κόψω μετά. Λιώνουμε τη σοκολάτα. Απλώνω σιγά σιγά τη σοκολάτα. Τη στολίζω με ψιλοκομμένες φέτες λεμόνι.
να εύκολο, με λίγα υλικά, γρήγορο και έτσι.